Απώλεια δυνάμεων, έλλειψη φρεσκάδας στα κρίσιμα σημεία. Για μια ομάδα που ούτως ή άλλως τον τελευταίο καιρό έμοιαζε να παίζει με τις μπαταρίες μισογεμάτες, μισοάδειες. Ακριβώς. Και σε μια ομάδα που είχε ταλαιπωρηθεί μέσα στην σεζόν από τραυματισμούς, από πολλούς τραυματισμούς αρκετών βασικών παικτών. Πάντως, κοίταξε, έτσι είναι ο αθλητισμός. Ο αθλητισμός έχει τις μεγάλες, έχει τις γλυκές του στιγμές, έχει και τις πικρές στιγμές. Όλοι το ξέρουμε. Εκείνο που πρέπει να κάνει ο Παναθηναϊκός, που μέχρι τώρα είναι ένας άξιος εκπρόσωπος του ελληνικού μπάσκετ, να κάνει την αυτοκριτική του, γιατί δεν μπορεί να μην υπάρχουν και λάθη, και να κοιτάξει να τα διορθώσει εν ώψη της νέας χρονιάς που το Final Four είναι εδώ στην Αθήνα. Οφείλω να υπογραμμίσω την εκπληκτική συμπεριφορά των οπαδών του Παναθηναϊκού, οι οποίοι